Καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε με τη βοήθεια του Θεού και πάλι στο Παγκόσμιο Κέντρο των Τέκνων του Νόαχ, του Νόε, στο Νοαχίτικο Κέντρο για τη διδασκαλία των νόμων του Νόε στην ανθρωπότητα. Βρισκόμαστε στον Χόντες Ελούλ, στο μήνα Ελούλ, που είναι ο τελευταίος εβραϊκός μήνας του χρόνου, ο μήνας της μετάνοιας και της συγχώρεσης. Ο μήνας στον οποίο κάθε άνθρωπος ανά τον κόσμο, πόσο μάλλον κάθε Εβραίος, πρέπει να αρχίσει να κάνει αυτό που λέμε στα εβραϊκά χεσμπόν νέφες, δηλαδή να κάνει αυτοκριτική και να σκεφτεί τι πρέπει να κάνει για να πλησιάσει περισσότερο τον Θεό, κάθε μέρα και περισσότερο στον καινούριο χρόνο που μας έρχεται σε περίπου ένα μήνα. Βρισκόμαστε λοιπόν εδώ ακριβώς στο Μπρίτ Ολάμ, όπως είπαμε, στο Νοαχιτικό Παγκόσμιο Κέντρο στην Ιερουσαλήμ, δίπλα από την Αρχιραβωνία του Ισραήλ, εδώ στην Ιερουσαλήμ, στην Άγια Πόλη του εβραϊκού λαού, στο κέντρο, στην καρδιά του εβραϊκού έθνους και της εβραϊκής γης, του εβραϊκού κράτους, και από εδώ ακριβώς είναι η ώρα να καλέσουμε όλα τα έθνη, τον κάθε άνθρωπο που θέλει να πλησιάσει τον Θεό μέσα στα έθνη, να πλησιάσει τον νόμο του Θεού, τον Λόγο του Θεού, ο καθένας από το πόστο του. Όπως έχουμε εξηγήσει, ο εβραϊκός λαός στηρεί τους 613 νόμους της Τωρά. Από την άλλη πλευρά τα έθνη καλούνται να τηρήσουν τους νοαχίτικους νόμους, που είναι βασικά 7, αλλά και διαιρούνται σε διάφορες υποκατηγορίες. Γι' αυτό ακριβώς λοιπόν, εφόσον βρισκόμαστε σε αυτή την κρίσιμη περίοδο της κρίσης, της λαϊκής κρίσης, και ελπίζουμε στο ότι ο Θεός να μας κρίνει τον καθένα μας σωστά και ανάλογα, είναι η ώρα να καλέσουμε τον κάθε άνθρωπο, μη Εβραίο, που θέλει ακριβώς να πλησιάσει τον Θεό, τον αληθινό ένα και μοναδικό άειλο Θεό του Ισραήλ, τον Θεό του Αβραάμ, του Ιτσχάκ και του Ιακώβ, διαμέσου του νόμου του Νόαχ, του Νόε, των πανανθρώπινων παγκόσμιων αυτών νόμων, να έρθει να μάθει αυτούς τους νόμους διαμέσου αυτών που πιστεύουν, διαμέσου του εβραϊκού λαού, διαμέσου των πιστών του εβραϊκού λαού. Έτσι λοιπόν ελπίζουμε προς τις γιορτές που μας έρχονται, προς την εβραϊκή πρωτοχρονιά, το Ρος Χασανά, να μπορέσουμε να συγκεντρωθούμε και να κάνουμε ένα πρώτο μάθημα γνωριμίας μεταξύ μας και να διδάξουμε αυτούς τους πανανθρώπινους νόμους που είναι σημαντικοί να τηρούνται από όλη την ανθρωπότητα, για να πλησιάσει η ανθρωπότητα περισσότερο τον νόμο και το Λόγο του Θεού. Ήθε ο Θεός να ευλογεί τον καθένα μας.